Ας πω κάτι, εγώ από τις 2 το βράδυ παίρνουμε απόλυτα μέχρι το μεσημέρι στη σειρά. Είναι 14 ώρες δουλεύω την ημέρα. Πού έπαιρε αυτό? Βίντεο τραβάτε. Ναι, βίντεο θέλω. Για το ανεβάσετε στο Ξέρεις εγώ τι έπαθα την άλλη φορά, Τζουνέι, αλλού τραβούσα και αλλού έβλεπα. Έτσι, από κάμερα μέσα κοιτά. Κάτι τελικό στη διάβαση, έτσι τραγώδικας, έτσι κανονίτα, να δεις το βίντεο. Τι έδωσε τώρα, γιατί έδωσε το πλάγιο, ανάποδα το πλάγιο. Ρε πες τους να φύγουν από εκεί, ρε μπιλιουρά. Στο τέρμα δίπλα κάθονται εκεί ο Παπαναστασίου και ο... Καρακούση! Θα χτυπήσουνε. Φυγέστε από το τέρμα, φυγέστε! Φυγέστε κι ο άλλος! Αντώνη! Έχασες εδώ μια αυτή, ένα κλάδεμα του Αρμάντο. Να το φέρω κάπου στο πάει. Πολύ μακριά το δώσε. Στη γραμμή πάνω έγινε. Έλα ρε Αντωνή. Μπραζίλ. Γκολάσο. Και αυτό στο YouTube. Α, δούμε. Αλλά όχι, σήμερα είναι χώρα. Σήμερα δούμε άλλη μέρα μου μπορούσε. Όχι ρε, όχι, πάμε Αρμάντο, πίεσε. Απόκρουση. Η μεγάλη απόκρουση, κυρίες και κύριοι. Ο Αρμάντο το σουτ. Και το Αράουτ για τη Βραζιλία. Κάνε μετάδοση. Ο Αντώνης Αρημαυρογέννης στη μετάφραση. Μετάδοση. Δεν ξέρω κι εγώ τι είναι. Ο Μουσταφάς για το Αράουτ. Ο Ράπκα. Έχουμε κάποιες φωνές, κυρίες και κύριοι. Λάθος πάσα. Αλλά πολύ εύκολα ο Μιχάλης αφήνει και βγαίνει out. Κάνω μετάδοση του αγώνα για τσακίδι. Μαζί μου ο Βίτο Πορτσέλη θα μας λέει τις λεπτομέρειες. Έχει ο Θήμιος την μπάλα. Περνάει εντυπωσιακά το Μουσταφά. Ο Μουσταφάς είναι. Ο Θήμιος, κυρίες και κύριοι. Ο Θήμιος είναι το αστέρι της. Το σουτ! Απόκρουση και το κάρι! Ο Τζουλιάνο! Ο Τζουλιάνο έχει κατεβάσει ρολά. Κυρίες και κύριοι, ο Θήμιος ξανακλέβει. Πάμε, είναι ευκαιρία για τη Βραζιλία. Και όχι μεγάλη ευκαιρία, χάνεται. Και το κάνει. Ποιος είσαι Σαριμάνικη? Εγώ είμαι μεταδοτής. Σιγά μην παίζεις πίσω. Αν έτσι να το κάνω και όλα. Είναι το out που το εκτελεί και στο εκτελεί ο Μιχαλάρης. Έχουμε πληροφορίες από κάτω. Σαριμαυρογέννη! Σούτ ρε! Ποιος είσαι? Με τη Βραζιλία. Ο Μιχάλης πάει να κάνει κάτι, λέει κύριε. Δίνει όμως το Μανίκαρο. Ο Μανίκαρος κάνει μια επίθεση ο Μουσταφάς. Ο Αντριάνο! Ο Αρμάντο, συγγνώμη κύριε και κύριοι. Ο Αρμάντο Ρονάλντο! Ποιος θα δείξει? Ο Τζούλε διώχνει έξω.
Είναι κόρνερ για τη Βραζιλία. Θα βάλει την κοντά σου γιατί δεν την πατήσουμε και έχω μέσα. Ο Θήμιος. Αν έχω τίποτα μέσα. Ο Θήμιος. Όχι, παραλίγο. Αυτοκόλλο από τον Τούλε παραλίγο. Όμως πιάνει ο Τζουλιάνο. Έχουμε κάποιες έτσι. Βίντεο Πορτσέλη, τι έχεις να πεις για τον αγώνα? Ότι είναι πολύ ωραίος. Τώρα κάνει το λάθος ο Μουσταφάς. Είναι ευκαιρία για τη Βραζιλία να βάλει τον γκολ. Ο Μαρίκαλος βρέβεται, είναι πίσω στην άμυνα. Πιάνει ο Τζουλιάνο. Ο Ράπκα. Όχι. Έχει βγει, είναι κόρνερ για τη Βραζιλία. Δεν πήγε ρέψιμο. Κυρίες και κύριοι, μεγάλη άμυνα της Ελλάδας. Ο Ράπκα περνάει πολύ εντυπωσιακά, αλλά πάλι όχι. Ο Αντριάνο. Ο Μπίλιου. Μπίλια δεν το λένε. Μπίλιου. Μπίλιουρας. Ο Θήμιος στο σούτ έξω. Ψηλά πάνω από τα δοκάρια. Σε στριμώξαν. Σε στριμώξαν, αλλά στο πλεχτό δεν πήγε μπάλα ακόμα. Ο Μιχαλάρης και κύριοι το out. Ο Μιχαλάρης που θα δώσει στον Τούλε. Ο Τούλε θα μοιράσει μπροστά, αλλά λάθος πιάνει ο Μανίκαρος. Ο Τζουλιάνο. Λάθος γέμισμα λόγω Ράπκα. Κατσιμπράκη. Θήμιος. Ξαναλέμε αναμετάδοση Αντώνης Χαριμαυρογέννης. Τερματοτυφλακάρα για την Βραζιλία. Για Κωσταμάτη. Ο Διακοσταμάτης Μιχάλης. Μεγάλη ευκαιρία. Το λάθος μπλοκάρει ο Αντριάνο. Είναι αυτομπλόκαρα. Απέκταση που έγινε! Καινούργια λέξη, κυρίες και κύριοι, στο λεξικό μας. Πίσω την απραξία! Ο Αρμάντο προσπαθεί να ξεφύγει από τον Μιχαλάρη. Ανεβήκαν οι μπλε. Ο Μπίλιο ανεβαίνουν. Λάθος ο Μπίλιο. Σταφά. Ημίχρονο καλά, έλα. Ναι. Είναι η σέντρα για ποιον κύριε Βίτο? Για την Ελλάδα. Για την Ελλάδα. Για την Ελλάδα γίνεται... Θήμιος το αμετωπολίκο, έχει μεγαλώσει πολύ και κάνει πολλά πράγματα. Ο Αρμάντο λίγο μπλέκεται, ο Μουσταφάς, ο Ράπκα. Ο Αρμάντο και την μπάλα. Ο Ράπκα, λάθος μεταβίβαση ο Μουσταφάς. Ο Μανίκαρος. Κατσιμπράκης. Εκεί, όπα, θα πάει για ράουτ. Όχι, ο Αρμάντο σώζει. Όπα, το λάθος, ο Ράπκα μπορεί να κάνει τη μεγάλη επιτυχία. Ο Ράπκα πρέπει να διορθώσει οπωσδήποτε τη φάση του ξανά στην ένα μετάδοση Αντώνης Χαριμαυρογέννης. Ο Θήμιος περνάει. Χαριμαυρογέννης με 2. Ο Κατσιμπράκης κάνει μεγάλη ευκαιρία. Τι κάνετε ρε! Εσύ Αλέξη. Κατεβάστε στο YouTube. Άμα φωνάζετε πολύ θα το ανεβάσω. Σκάστε ρε, κανένα δεν περνάτε τώρα. Δες πως δεν κλειδώσαν εμένα. 1-0. Τρώμε και τι είναι? Τρώμε και μπέικ. Το βγάζει καλά. Είναι 0-0 το σκορ. Και μέχρι στιγμής η Βραζιλία έχει τις πιο πολλές ωραίες φάσεις. Η Ελλάδα έχει τις πιο πολλές φάσεις συνέχεια και το κόρνερ. Ο Κατσιμπράκης το χάνει. Πρέπει να την κάνεις. Έχει παίκτες. Σούζει ο Ντούλε. Ο Μιχαλάρης. Ο Διακοσταμάτης λέει Άγγερε με Πηγαίνει η Βραζιλία, ο Αρμάντο λίγο κολλάει. Πηγαίνει ο Αρμάντο. Αρμάντο και την ευκαιρία. Όχι, σκατά το πάει. Είναι για τους για μας. Θα μου δώσεις ένα για να έρθεις. Καλά. Καλά. Ναι. Εγώ είμαι μόνο που έλα πιάσε. Γίνεται ο γόρας κυρίες και κύριοι το τελικό του Μουντιάλ Ελλάδα-Βραζιλία. Πρώτη φορά στην ιστορία. Ποιηματάκι έτσι. Απευθείας μπορεί να το κάνει. Αμέ. Ο Μουσταφάς κάνει βλέπει. Έξυπνη πάσα. Θα πω κάτι μυστικό. Μόνο για όλους το κόνδυ. Έξυπνη πάσα, Πάμε χάλια.
Ο Δήμιος Σούντρε. Ο Δήμιος μαζί μας, ο Αλεξάνδρ. Ο Αλεξάνδρ Πιέτρη. Ο Αλεξάνδρ Πιέτρη, ο Βίτο Πορτσέλη και ο Αντώνης Χαρμαυρογέννης. Ο Αντώνης Χαρμαυρογέννης, η μεγαλύτερη. Τώρα δούμε τη βάση. Ο Κατσιμπράκης έχει την ευκαιρία. Ο Κατσιμπράκης δεν την κάνει. Ο Θήμιος με το αριστερό. Ο Αρμάντο. Γιατί πάνε να μπουν με την μπάλα μέσα στα δίχτυα, ρε. Γιατί δεν σου το Θα άργουνε. πας και θα μου κάνει νοήματα. Ποιος κάνει κάτι. Ο Θήμιος. Ο κύριος Θήμιος. Να. Μπιλουράς, κυρίες και κύριοι. Ο Μπίλιου. Ο Μπίλιου πιέζει! Ευκαιρία, όχι, λάθος που μαζεύει ο Ράπκα. Συγγνώμη, ο Ράπκα. Ο Μουσταφάς. Ο Ράπκα. Ο Ράπκα μπορεί να τα κάνει όλα μαντάρα για την Ελλάδα. Ο Κατσιμπράκης μπορεί να κάνει το σωτ, όχι. Κάνουμε μετάδοση στο YouTube. Μετράει για κόρνερ. Άλλη μια φορά τους τρεις. Τελικός Ελλάδα-Βραζιλία. Περίμενε. Και στο τέλος τους τρεις. Θα σας πάρω. Ρονάλντο μπαίνει δυνατά στη φάση. Όχι, δοκάρει ο Κατσιμπράκης. Γίνεται το out για την Ελλάδα. Βασικά, το μπερδέψαμε. Κυρίες και κύριοι, είναι κόρνερ βασικά για την Βραζιλία. Θήμιος, μεγάλη ευκαιρία. Γίνονται εκεί πέρα. Ο κύριος Αρμάντο πάει να Πιάνει ο Αρμάντο και την μπάλα. Γίνονται μπουρδούκλωμα εκεί πέρα. Ο Αρμάντο όμως. Ο Ράπκα. Ο Ράπκα, κυρίες και κύριοι, πιέζει. Είναι η σειρά του Θήμιου να πιέζει. Ο Αρμάντο δεν προλαβαίνει. Δεν προλαβαίνει όμως ο Κάνει Αρμάντο. μαλακίες. Δεν θα το ξαναβάλω. Μην κυλές τέτοια. Ανάποδα βάλε στην πίστη. Αυτό δεν τα λέτε. Σαν η Μαυρογέννη, δες λίγο την πλούσα. Ο Πιέτρη έχει βάλει ανάποδα την μπλούζα. Ο Θήμιος με το στήθος. Ο Ράπκα για να δώσει πάσα. Το κάνει όμως. Ψηλά πάνω από τα δοκάρια. Λίγο ακόμα για σιγάρα το κάνει εδώ το είχε Ρε, βάλει. σκότωσε μια πετάτσα εκεί πέρα. Τι βλέπω εκεί πέρα. Ενάρθια εκεί, για αυτές θα τα πιάσει. Έχει φόρμα αυτός. Ναι. Ένα τελευταίο. Εγώ. Τελευταίο. Κάποια καπνός είναι. Καπνογόνα πέφτει μες στον άλλο. Ράπκα, Θήμιος. Ρίχνει ένα big cross. Ο Θήμιος ο Ράπκα. Ξανά στο Θήμιο, το ζούτο έξω. Όξο. Παιδιά, μαρκάρε το. Ένας κάνει. Ρίξε κανένα έτσι big cross να δούμε ότι ήταν δυναμίτης. Δυναμίτης. Δυναμίτης big cross. Μεγαλάρει το λάδος, όμως πιάνει ο Ράπκα και δεν τη στέλνει στο πλεκτό. Που είναι Τι κάνεις τα ίδια πάλι, κάτσε κέντρο. Στην αλήθεια είναι και αυτό. Ο κύριος Αρμάντο. Είναι για τη Βραζιλία, το ξέρω. Κυρίες και κύριοι, έχουμε και ανακοίνωση για τον μπάσκετ Ολυμπιακό της ΕΣΕΚΑ πόσο. 70-68 Ολυμπιακός πάει τελικό. Χέρι! Χέρι, αλλαγή ήταν. Να, κυρίες και κύριοι, ήταν αλλαγή, συγγνώμη από μένα. Το γκολ είναι τώρα, Δημήτρη. Θα το φάνε τώρα, δες εδώ. Εδώ είναι το μεγάλο γκολ από την Ελλάδα. Τις σφυροκοπάνε παντού. Εδώ, όπα, σφυροκοπάνε. Πώς θα το σφυροκοπάνε. Σφύριξε τα μήχρονα. Δεν σφύριξε. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, μαζί μας το Ιξάν Τυράκ. Τυράκ Ιξάν. Ο Νεϊμάρ, έχει μπάλα Νεϊμάρ. Ο Θήμιος. Ο καλύτερος παίκτης. Όπο μαγεύει. Ο Αντριάνο Λουκάρη. Κάνει ο Μιγάλιστο. Έπιαζα καλά έξω. Να μην βάλεις ο Διακοσταμάτης, πιάνει ένα τέλειο. Άργησε όμως να κάνει αυτό. Τσίπησε την μπάλα λίγο και Κωνσταντινίδης με το ποδαράκι του και την έστειλε το καράκι. Ο Μπίλιου! Ο γκολ! Ο Τυράκο! Εκεί το κάνει ο Μουσταφάς! Το όποιος θα το κάνει. Το out θα το κάνει ο Μιχάλης και ο τερματοφύλακας που λατρεύει το look στυλ. Όπα! Ο Ράπκα! Είναι ευκαιρία με τον Μιχάλη! Με τον Μαρίκαρο! Χέρι. Κυρίες και κύριοι, είναι χέρι για την Ελλάδα. Το κάνει ο κύριος Μουσταφά Τυράκ. Ο Μπίλιουράς θα έχουμε μετά εικόνα από τον Τυράκ Ιξάν και τον Βίτο Πορτσέλη. Βίτο Πορτσέλη ποιος θα το κάνει. Σαν η Μαυρογέννη.
Ο Μιχαλάρης θέλει καθόλου. Στον τερματοφύλακα ρε να κάνει. Το κάνει! Το κάνει ο Μιχάλης! Εντυπωσιακή απέκρουση του Λουκ Στυλ. Μεγάλη εντυπωσιακή Ο Αρμάντο. απέκρουση από τον Μιχάλη Γιακοσταμάτη. Γίνεται out για την Βραζιλία. Out για τη Βραζιλία. Δείτε εδώ ο Μιχάλης συγκεντρωμένο. Πάμε στα πέναλτι. Πάμε πέναλτι. Να πάω εγώ. Έχει πρώτος πέναλτι. Ορμάντου φαίνεται. Πρώτα πέναλτι είναι για την Φαίνεται ότι Βραζιλία. είναι για τη Βραζιλία. Δεν ξέρω να πάει στα πέναλτι. Για τη Βραζιλία το πέναλτι που το κάνει ο κύριος Αρμάντο. Όχι, Ισπανός. Λύστηκε σε γράψει τα πέναλτι, κανένα στα πέναλτι. Η Βραζιλία, ναι, η Βραζιλία αρχίζει. Για τη Βραζιλία είναι το πέναλτι και το κάνει Ο Αρμάντο, η Βραζιλία. Το σφύριγμα. Και σκοράρει! Τώρα είναι για την Ελλάδα ο Μιχάλης Γιακοσταμάτης τέρμα. Να, ο Μπίλιου. Ο Πιλιουράς. εκτελεί για την Ελλάδα. Ο κύριος Άρης εκτελεί για την Ελλάδα. Ο κύριος Πιλιουράς Άρης εκτελεί για την Ελλάδα. Και ο Μιχάλης Γιακοσταμάτης, τερματοφύλακας της Βραζιλίας, κάθεται. Ο Πιλιουράς έχει πολύ δυνατό σουτ. Ο Πιλιουράς το Το εκτελεί. σουτ. Και πιάνει! Κυρίες και κύριοι, ο Μιχάλης Γιακοσταμάτης. Ήρωας είναι. Επικίνδυνα τα πράγματα για την εθνική μας Ελλάδος. Θύμιος. Σουτ. Στα δίχτυα. Πήγε στο πλεκτό. Και βάζει τον γκολ για τη Βραζιλία. Νεκρούς νίκησαν. Άμα, ναι. Ο Μιχαλάρης στο γκολ. Πήγε στο... Ο κύριος Ζάντα στο πέναλτι για τη Βραζιλία και ο τερματοφύλακας ο κύριος Τζουλιάνο Μουσκάη, τερματοφύλακας του Τζουλιάνο Μουσκάη της Ελλάδας. Ο κύριος Ράπκα το εκτελεί. Το πιάνει! Κυρίες και κύριοι, θέλω να σας πληροφορήσω ότι είναι 1-1. Μουσταφάς το κάνει. Έχουμε εισβολής μέσα στο γήπεδο. Ο Τιράκ Μουσταφά. Πρέπει να το πιάσει ο Μιχάλης. Πρέπει να το πιάσουν οι Βραζιλιάνοι. Να το βάλει. Τώρα εμείς. Ο Αντώνης Αρημαυρογέννης, ο Αλεξάνδερ Πιέτρη. Η μεταδίδωση. Κυρίες και κύριοι, δείξτε με. Πρώτη εθνική Ελλάδος. Κυρίες και κύριοι, έγινε αυτό το τουρνουά σήμερα. Το τουρνουά. Για να χαρούμε. Να χαρούμε, μην χωρίζουμε στην κάμερα. Μη τελικός. Κύριε Παπαναστασίου, χάρη και σήμερα είσαι όλο χαρά. Καλά έπαιξε ο Ολυμπιακός. Και ο MVP κατά την άποψή μου ήταν ο Τζουλιάνο. Ο πολυτιμότερος παίκτης θα πάρει 2, αλλά θα δώσει ένα παίκτη όπως θέλει το ένα, θα πάρει το άλλο. Άρα γι' αυτό Πάνε οι άλλοι σε μένα, λες. Όλοι θέλουν το κύπελλο. Σε μένα. αύριο κύριε, και Σαββατοκυριακή 9 η ώρα, έτσι εδώ πέρα.